Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο, μιας και πλησιάζουμε πολύ έντονα το τέλος της χρονιάς, θέλω έτσι λίγο να μιλήσουμε για τα φυτά τα οποία δεν κατάφεραν να φτάσουν στο τέλος της χρονιάς. Γιατί όλοι ξέρουμε ότι τα φυτά είναι ζωντανοί οργανισμοί και μερικές φορές κάποια πράγματα πηγαίνουν λίγο λάθος, λίγο στραβά. Λοιπόν, για πρώτο φυτό έχουμε τη σινοκράσουλα. Τη σινοκράσουλα την πήραμε κάπου νομίζω στο τέλος της άνοιξης. Γιατί απλά μια μέρα πήγαμε στο φυτόριο και την είδα και μου άρεσε πάρα πολύ και το χρώμα και αυτή η υφή που είναι σαν βελούδο κτλ. Και αποφάσισα να την αγοράσω. Από την αρχή παρατήρησα λίγο έτσι ότι δεν έχουμε τις κατάλληλες συνθήκες για αυτήν εδώ πέρα στο σπίτι. Την είχα κοντά στο παράθυρο, έτσι προσπαθώντας να της δώσω λίγο παραπάνω φως. Και επίσης είχα δει ότι το χώμα από το φυτόριο ήταν έτσι κάπως βαρύ. Κάποια στιγμή λοιπόν το καλοκαίρι δεν υπολόγισα πάρα πολύ σωστά το νερό που έριξα, με αποτέλεσμα το φυτό να ξεκινήσει να σαπίζει. Υπάρχει βίντεο, έχουμε γυρίσει βίντεο, στο οποίο προσπαθώ απεγνωσμένα να τη σώσω, προσπαθώ να τη βγάλω από το χώμα και να τη βάλω σε πον, το οποίο πήρε απίστευτα πάρα πολύ ώρα, εγώ απίβδησα και εν τέλει δεν κατάφερα να κάνω κάτι. Την επόμενη ήδη μέρα ήταν όλο το φυτό μία αηδία. Οπότε την πετάξαμε. Και δεν θα ξεχάσω ποτέ που κατά τη διάρκεια αυτού του βίντεο που προσπαθώ να τη σώσω, ο Θεό είναι πίσω την κάμερα και είναι έτσι. Γιατί έχει βαρεθεί τη ζωή του. Και στο τέλος, αφού κλείσαμε το βίντεο, γύρισε και μου είπε ότι έλα εντάξει, πέτα το, δεν έχει νόημα, δεν θα γίνει τίποτα. Να πω την αλήθεια, ίσως κάποια στιγμή αργότερα να το ξαναήθελα το συγκεκριμένο φυτό, αλλά όχι σε αυτό το σπίτι και όχι υπό αυτές τις συνθήκες, γιατί ξέρω ότι δεν θα τα καταφέρει. Και ίσως την επόμενη φορά, άμα το ξαναπάρω, να το μεταφυτεύσω πιο γρήγορα σε κάτι πιο ελαφρύ, σε ένα πιο ελαφρύ χώμα και να μην το αφήσω τόσο πολύ στο χώμα του φυτορίου. Οπότε, ναι, έχουμε χάσει τη σινοκράσουλα. Και μετά, ως δεύτερο φυτό, γιατί εν τέλει 2 φυτά έχουμε χάσει αυτή τη χρονιά, ήταν η κόμπρα. Τώρα, την κόμπρα εγώ κάποια στιγμή την είδα στο ίντερνετ και μου άρεσε απίστευτα πάρα πολύ. Έκανα μεγάλη έρευνα για το συγκεκριμένο φυτό και ήταν κάτι που ήθελα πάρα πολύ να έχω στην συλλογή μου. Όταν λοιπόν συνειδητοποίησα ότι το φυτόριο εδώ της περιοχής, από αυτό που ψωνίζουμε συνήθως, την έχει, πήγα στοχευμένα να την πάρω. Έκανα δηλαδή στοχευμένα μία επίσκεψη στο φυτόριο για να πάρω το συγκεκριμένο φυτό. Αλλά δυστυχώς από τον ενθουσιασμό μου εκείνη την ώρα ως παιδάκι, πώς να το πω, δεν είδα την πραγματικότητα. Κανένα από τα φυτά τα οποία ήταν εκεί πέρα στο φυτόριο δεν είχαν μια όψη η οποία να μου αρέσει. Και γενικά δεν μου αρέσανε έτσι όπως φαινόντουσαν. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή ενθουσιάστηκα όπως είπα, πήρα ένα φυτό και κατευθείαν μέσα στις επόμενες εβδομάδες συνειδητοποίησα ότι αυτό το φυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Έτσι όπως είναι, όχι το είδος ως είδος. Και ότι αν όντως καταφέρει και μεγαλώσει, θα γίνει ακόμα χειρότερο. Και να πω την αλήθεια, ήταν δικό μου το πρόβλημα, γιατί απλά δεν του έδινα σημασία. Δηλαδή κάποια στιγμή ενθουσιαζόμουν που πέταγε έτσι λίγη ανάπτυξη, μετά δεν μου άρεσε έτσι όπως ήτανε, μετά αυτό είχε αρχίσει να γέρνει γιατί είχε πάρα πολύ βάρος. Όλο το άφηνα και έλεγα ότι θα το μεταφυτεύσω άλλη στιγμή και άλλη στιγμή σε άλλο βίντεο και εν τέλει δεν το έκανα ποτέ. Μέχρι όπου κάποια στιγμή πάλι έκανα το λάθος και έριξα μάλλον παραπάνω νερό και απλά το φυτό σάπισε. Και
Ίσως, τώρα που το σκέφτομαι, ενώ είχε ξεκινήσει να σαπίζει, ίσως να είχα καταφέρει, αν το έκοβα σε συγκεκριμένα σημεία, να έσωνα κάποια κομμάτια, αλλά θα ήταν κομμάτια τα οποία δεν θα μου αρέσανε καθόλου οπτικά. Οπότε πάλι νομίζω θα πέφταμε σε αυτή τη λούπα ότι δεν θα τους έδινα τόσο πολύ σημασία. Αυτό είναι ένα φυτό που όντως θέλω να ξαναέχω στην συλλογή, αλλά ένα καλύτερο δείγμα οπτικά. Και σίγουρα σε ένα άλλο σπίτι. Δηλαδή ξέρω πάλι ότι σε αυτό το σπίτι δεν θα μπορέσει ένα κακτοειδές, ένα βαρύ παχύφυτο κτλ. Όπως ήταν η σινοκράσουλα και η κόμπρα να ζήσουν και να μεγαλώσουν πάρα πολύ. Εν τέλει, να πω την αλήθεια, δεν είμαι σίγουρη ότι μου αρέσουν και τόσο πολύ τα παχύφυτα και τα κακτοειδή. Έχω βέβαια και τον κάκτο εδώ πέρα και λίγα παχύφυτα. Αλλά τα περισσότερα γέννη δεν με εντυπωσιάζουν και δεν με ενδιαφέρουν ιδιαίτερα. Αλλά νομίζω πως αν κάποια στιγμή αλλάξουμε σπίτι και οι συνθήκες είναι λίγο διαφορετικές, νομίζω ότι θα ξαναδοκίμαζα να πάρω μια κόμπρα ως ένα καλύτερο δείγμα βέβαια. Τώρα, τι μαθήματα πήρα από αυτές τις δύο απώλειες? Για αρχή, ότι πρέπει να αλλάξουμε σπίτι. Είναι βασικός στόχος ζωής τον τελευταίο καιρό, ότι πρέπει να πάμε σε ένα άλλο σπίτι που να έχει λίγο παραπάνω φως. Και νομίζω πως θα έκανε καλό και σε εμάς και στα φυτά. Το δεύτερο μάθημα νομίζω είναι το ότι δεν πρέπει τόσο πολύ να ενθουσιαζόμαστε με κάτι το οποίο απλά το βλέπουμε και απλά είναι έτσι όμορφο. Πρέπει λίγο να βλέπουμε και την προοπτική και την οπτική του πώς θα γίνει όταν μεγαλώσει και όταν αναπτυχθεί κτλ. Έτσι ώστε και να ξέρουμε ότι χωράει στον χώρο μας και να ξέρουμε ότι θα μας αρέσει όμως η όψη που θα έχει αυτό το φυτό. Γιατί εγώ είμαι και πολύ οπτικός τύπος και άμα κάτι δεν μου αρέσει τότε σταματάω να του δίνω τόσο πολύ σημασία, να πω την αλήθεια. Το τρίτο μάθημα είναι το ότι όντως μάλλον δεν είμαι τόσο πολύ φαν των κάκτων και των παχύφυτων. Ίσως απλά να με ενδιαφέρουν περισσότερο κάποια πιο τύπου συλλεκτικά, λίγο πιο έτσι παράξενα κομμάτια και όχι τόσο τα πιο κοινά. Και μάλλον και γι' αυτό κιόλας πήγα προς την κόμπρα, γιατί είναι ένα λίγο πιο έτσι ιδιαίτερο φυτό. Αλλά ναι, καλό θα ήταν ίσως να μην επενδύσω τα λεφτά μου σε κάτι που μάλλον δεν μου αρέσει τόσο πολύ. Και το τέταρτο μάθημα είναι ότι όσο και αν μας αρέσει μερικές φορές κάτι, πρέπει πρώτα να σκεφτόμαστε λίγο τις συνθήκες τις οποίες έχουμε στο σπίτι και τις συνθήκες τις οποίες μπορούμε να διαθέσουμε σε αυτό το φυτό. Γιατί δεν κάνουν όλα τα φυτά για όλα τα μέρη και σίγουρα το κάθε σπίτι έχει πολύ διαφορετικές συνθήκες. Οπότε πρέπει λίγο κάπως να το βρούμε έτσι. Έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές, άσχετα με τα μαθήματα και όλα αυτά για τα φυτά, έχω ξαναπεί όμως πάρα πολλές φορές ότι τα φυτά είναι ζωντανοί οργανισμοί. Σίγουρα έχουν κάποιες απαιτήσεις, σίγουρα όμως μπορούμε κάποια έτσι λίγο να τα δυσκολέψουμε, ναι μεν, αλλά να φαίνονται κάπως καλύτερα, έτσι ώστε να μας αρέσουν εμάς, γιατί όπως και να έχει είναι στον δικό μας χώρο. Αλλά, εντάξει, μερικές φορές χάνουμε κάτι, αλλά εντάξει, μπορούμε να το ξαναπάρουμε, άμα όντως πραγματικά το θέλουμε στη συλλογή μας. Πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, γιατί νομίζω ότι μάλλον κατά εκεί θα πάει το πράγμα, μάλλον και η Milky Way εδώ πέρα η δράκη να τίνει προς την απραξία σιγά σιγά. Ναι, δεν πήγε πάρα πολύ καλά αυτό. Δεν έχει πεθάνει ακόμα, οπότε δεν θέλω να πω ότι τη χάσαμε το 24, μάλλον θα τη χάσουμε στις αρχές του 25. Όμως αυτό είναι ένα φυτό που σίγουρα θα ξαναπάρω στην συλλογή και ξέρω και τι λάθος έκανα ακριβώς και καταλήξαμε έτσι όπως καταλήξαμε. Υπάρχει το βίντεο, άμα θέλετε να το δείτε, που προσπαθώ να τη μεταφυτέψω. Αλλά ναι, μάλλον αρχές του 25 θα έχουμε μία ακόμα απώλεια.
Αυτά λοιπόν για τις απώλειες του 24. Αναρωτιέμαι πώς τα πήγατε εσείς με τις δικές σας συλλογές. Θα ήθελα πολύ να μου γράψετε κάτω στα σχόλια άμα χάσατε κι εσείς κάποιο φυτό. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω το 25 να είναι καλύτερο και να μην χάσουμε κανένα φυτό. Να σας θυμίσω λοιπόν να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο, να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να μπορείτε να βλέπετε πιο συχνά τα updates για την συλλογή. Είμαι η Χαρά και θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Γεια σας!